Με πανό στα χέρια και φωνάζοντας «Ελευθερώστε την Παλαιστίνη», χιλιάδες άνθρωποι συγκεντρώθηκαν σήμερα στις δύο Αυστραλιανές μεγαλοπόλεις, διαδηλώνοντας υπέρ των Παλαιστινίων. I'm here in solidarity with the innocent people of Gaza. Peace, peace. Want the peace. Solidarity with the Palestinian people that we are grieving for them. We are in solidarity with them. Στο Σίδνεϊ υπολογίζεται πως πέραν των 7.000 διαδηλωτών συγκεντρώθηκαν στο Hyde Park, ενώ αντίστοιχη ήταν και η εικόνα στο κέντρο της Μελβούρνης. Εκατοντάδες άνθρωποι από την Παλαιστινιακή κοινότητα της Χιλής συγκεντρώθηκαν χθες μπροστά από το Προεδρικό Μέγαρο στο Σαντιάγο για να εκφράσουν την υποστήριξή τους στον Παλαιστινιακό λαό και να ζητήσουν τον τερματισμό του πολέμου μεταξύ Χαμάς και Ισραήλ. 75 años de ocupación, de sufrimiento, de la gente oprimida, que no, ya no se puede aguantar más. Lamento mucho las víctimas por ambas partes. Yo no comparto ninguna muerte, sea de quien sea. Στην Ιταλία, οι κεντρικοί δρόμοι του Μιλάνο πλημμύρισαν από διαδηλωτές. Ένας άνδρας καίει την Ισραηλινή σημαία φωνάζοντας «Ελευθερώστε την Παλαιστίνη». Αντιστοιχή εικόνα και στο Τωρίνο. Noi abbiamo organizzato questo per una protesta di tutto quello che sta succedendo a Gaza contro il nostro popolo palestinese, ma non solo a Gaza, in Cisgiordania. Εκατοντάδες πολίτες διαδήλωσαν υπέρ του Παλαιστινιακού λαού και στους δρόμους της Βαρκελόνης. Ανάμεσά τους και Παλαιστίνοι μετανάστες προερχόμενοι από άλλες αραβικές χώρες, αλλά και αρκετοί Ισπανοί υπήκοοι. Το está ignorando que hay una enfermedad que se llama ocupación, una enfermedad que se llama supremacía, una enfermedad que se llama racismo, una enfermedad que se llama sionismo y el pueblo palestino está luchando para existir. Διαδήλωση αλληλεγγύης προς τον Παλαιστινιακό λαό πραγματοποιήθηκε και στον Ντίζερντορφ της Γερμανίας. Οι δρόμοι και οι κεντρικές πλατείες της πόλης πλημμύρισαν από διαδηλωτές. Ένα πανό που απεικονίζει τον πρόεδρο των ΗΠΑ Τζον Μπάιντεν και τον Ισραηλινό πρωθυπουργό Νετανιάχου να πίνουν αίμα της Γάζας κερδίζει τις εντυπώσεις.